Αρχικά, το σημερινό βίντεο είναι το πρώτο που γυρνάμε με τη νέα σεζόν. Και πριν ξεκινήσει, θα ήθελα να σας πω κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό και να σας δείξω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Όπως βλέπετε, έχω πίσω μου green background, αλλά όπως σας είχαμε υποσχεθεί, πριν πάμε διακοπές, θα κάνουμε μία ανανέωση, θα κάνουμε μία ανακαίνιση στο στούντιο. Οπότε, από εδώ και πέρα, το background που θα έχουμε πίσω μας, ενώ γυρνάμε τα βίντεο, είναι ανακαινισμένο, είναι καινούριο, είναι πάρα πολύ ωραίο και θα σας το δείξω αμέσως τώρα. Όπως λοιπόν μπορείς να δεις στο νέο μας background, στο νέο μας στούντιο, αρχικά πίσω μου ακριβώς έχουμε βάλει ένα σάκο ο οποίος εκφράζει δυναμισμό, εκφράζει γυμναστική και η γυμναστική είναι υγεία, και μετά από αυτό αποφασίσαμε πίσω ακριβώς από εμάς να βρίσκονται τρεις προσωπικότητες, τρεις άντρες, οι οποίοι τους θεωρούμε πολύ σημαντικούς και είναι κυρίως άντρες που θαυμάζουμε. Ο πρώτος βέβαια είναι ο Bruce Lee, ό,τι και να πούμε για τον Bruce Lee είναι λίγο, τον γνωρίζετε. Ο δεύτερος είναι ο Marlon Brando, σε αυτήν την αφίσα εδώ είναι από μία από τις καλύτερες ταινίες, το Godfather, ο Νονός, και φυσικά τρίτος και καλύτερος, το τονίζω, είναι ο Νίκος Γκάλης. Τι να πούμε τώρα για τον Νίκο Γκάλη, είναι ένας άντρας, είναι μια προσωπικότητα που θαυμάζουμε απίστευτα και θα θέλαμε να είναι συντροφιά μαζί με εμάς στα βίντεο. Πάμε τώρα στο σημερινό μας βίντεο. Κάθε φορά που προσπαθούμε να φλερτάρουμε μια γυναίκα που μας αρέσει, ανά πάσα στιγμή και κάθε δευτερόλεπτο προβάλλουμε και επικοινωνούμε την αξία που αισθανόμαστε ότι έχουμε εμείς, αλλά και την αξία που πιστεύουμε ότι έχουμε συγκριτικά με τη γυναίκα που έχουμε απέναντί μας. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς η αξία μας επηρεάζει τον τρόπο που φλερτάρουμε. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Αρχικά, αξία για μια γυναίκα σημαίνει πολλά πράγματα. Το να έχουμε καλό γονίδιο και το να είμαστε υγιείς. Το να έχουμε αυτοπεποίθηση. Το να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε στρεσογόνες καταστάσεις και να διαχειριζόμαστε αυτές τις καταστάσεις ώστε να βρίσκουμε λύσεις αντί να επικεντρωνόμαστε σε προβλήματα. Κοινωνικό στάτους. Για παράδειγμα, ο τρόπος που μας συμπεριφέρονται οι άλλοι και το πώς εμείς συμπεριφερόμαστε σε αυτούς. Ή και η ικανότητα να αναλαμβάνουμε την ευθύνη και την ηγεσία για να εκφράσουμε ερωτικό ενδιαφέρον είναι κάποια από τα πολλά παραδείγματα τα οποία επικοινωνούν αξία στη γυναίκα. Από την άλλη, όταν απολογείσαι συνεχώς χωρίς να υπάρχει λόγος, δεν λέω να είσαι αγενής, όταν αναζητάς διαρκώς την άδειά της για να κάνεις το οτιδήποτε, ή οι απόψεις των άλλων και η γνώμη των άλλων για εσένα έχουν τεράστια επίδραση πάνω σου, τότε αυτά είναι κάποια παραδείγματα τα οποία επικοινωνούν χαμηλή αξία στη γυναίκα. Βέβαια, όλα αυτά που αναφέραμε, όλα αυτά τα παραδείγματα τα οποία επικοινωνούν αξία και όλα αυτά τα παραδείγματα τα οποία επικοινωνούν χαμηλή αξία έχουν έναν κοινό παρανομαστή. Τη σχέση που έχεις με τον εαυτό σου, και η συγκεκριμένη σχέση επικοινωνείται διαρκώς προς τη γυναίκα, σε κάθε συμπεριφορά σου, σε κάθε φάση που μιλάς. Όμως, συνήθως όταν μιλάμε και προσπαθούμε να φλερτάρουμε ή φλερτάρουμε με μια γυναίκα που μας αρέσει, στο μυαλό μας επικρατεί ένας ανεμοστρόβιλος σκέψεων. Σκέψεις οι οποίες συνήθως είναι «της αρέσω», «αυτό που είπε το κατάλαβα», «πότε είναι η κατάλληλη στιγμή να μιλήσω για να μην τη διακόψω», «πώς θα εκφράσω περαιτέρω το ενδιαφέρον μου για να συνεχίσει η συζήτηση και να έχουμε ένα φλερ το οποίο είναι περισσότερο ενδιαφέρον εν τέλει να καταλάβει ότι της αρέσω». Όμως αυτό που χρειάζεται να συνειδητοποιήσεις είναι ότι οι συγκεκριμένες σκέψεις είναι απόρρια ανασφάλειας. Όταν εσύ ο ίδιος έχεις τοποθετήσει τον εαυτό σου σε μια θέση χαμηλότερης αξίας από τη γυναίκα, είτε λόγω πεποιθήσεων, είτε γιατί έχεις κάποιες εμπειρίες οι οποίες έχουν λειτουργήσει με τρόπο που σε σαμποτάρει, τότε όλες αυτές οι σκέψεις γίνονται πολύ πιο έντονα. Γιατί προσπαθείς να καταλάβεις τι συμβαίνει ώστε να μην κάνεις κάποιο λάθος και καταστρέψεις τις ελπίδες σου μαζί της. Όμως εδώ είναι που αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πρώτον, όταν κάνουμε κάποιες σκέψεις, οι σκέψεις έχουν την ικανότητα να μας δημιουργούν κάποια συναισθήματα. Όταν οι σκέψεις σου σε πιέζουν να προσπαθείς να υπεραναλύσεις τα πάντα, μην τυχόν και κάνεις κάποιο λάθος, τότε συμβαίνουν δύο αρνητικά σενάρια. Πρώτον, προσπαθείς να υπεραναλύσεις τα πάντα με αποτέλεσμα να βρίσκεσαι συνεχώς μέσα στο κεφάλι σου και να μην απολαμβάνεις τη στιγμή, να μην απολαμβάνεις το φλερτ, να μην απολαμβάνεις τη γυναίκα που έχεις απέναντί σου.
Το δεύτερο είναι ότι οι συγκεκριμένες σκέψεις που κάνεις, επειδή προέρχονται από κάποιες ανασφάλειες και από μια θέση που έχεις τοποθετήσει τον εαυτό σου χαμηλότερης αξίας συγκριτικά με τη γυναίκα, τότε οι συγκεκριμένες σκέψεις δημιουργούν κάποια συναισθήματα αρνητικά. Και αυτά τα συναισθήματα προβάλλονται διαρκώς προς τη γυναίκα. Κάθε φορά που έχουμε ένα συναίσθημα, επικοινωνείται προς τους άλλους από τον τρόπο που μιλάμε, από την τονικότητά μας, από τις παύσεις που κάνουμε, από την οπτική επαφή που έχουμε με τον άλλον, από τις κινήσεις των χεριών μας, από τη γλώσσα σώματός μας, από το οτιδήποτε. Και σε αυτό το σημείο είναι που θέλω να το πάμε λίγο παραπέρα. Όταν θέλεις απεγνωσμένα τα πράγματα να πάνε καλά, τότε σου δημιουργούνται κάποια συναισθήματα τα οποία προβάλλονται ως νευρικότητα. Και η συγκεκριμένη νευρικότητα επικοινωνεί στη γυναίκα, πρόσεξε, ότι προσπαθείς να πάρεις αξία από εκείνη. Δηλαδή, επικοινωνείται ένας τρόπος σκέψης ότι σε παρακαλώ, προσπαθώ να κάνω τα πάντα για να πάρω μια θετική αντίδραση, γιατί εγώ ο ίδιος δεν αισθάνομαι καλά με τον εαυτό μου, δεν εμπιστεύομαι τον εαυτό μου να συνεχίσω τα πράγματα δυναμικά, αλλά περιμένω την δική σου αντίδραση για να αισθανθώ καλά. Και αυτό η γυναίκα εκείνη τη στιγμή το αντιλαμβάνεται. Και το αντιλαμβάνεται με τέτοιο τρόπο όπου η νευρικότητά σου ή πολλές φορές η ανάγκη να ελέγξουμε τα πάντα σε μια επικοινωνία, σε έναν διάλογο ή στο φλερτ δημιουργεί μια αρνητική συναισθηματική εμπειρία για τη γυναίκα και γενικότερα με έναν άνθρωπο που προσπαθείς να επικοινωνήσεις τις προθέσεις σου, τις απόψεις σου ή οποιαδήποτε άλλη πληροφορία. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι το φλερτ είναι μια συναισθηματική εμπειρία. Και αν εσύ ο ίδιος δεν προβάλλεις τα συναισθήματα που θέλεις, αν δεν προβάλλεις ενθουσιασμό, αν δεν διασκεδάζεις εσύ ο ίδιος, τότε η γυναίκα με την πάροδο του χρόνου θα βαρεθεί ή θα μπλοκάρει και θα χρειαστεί από εσένα τις δικές σου ηγετικές ικανότητες και την αποφασιστικότητά σου για να προχωρήσεις τα πράγματα μπροστά και να προβάλλεις τα κατάλληλα συναισθήματα. Μην ξεχνάς, το τεχνικό κομμάτι είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή η γλώσσα σώματος, το τι θα πούμε, πώς θα το πούμε, είναι όλα αυτά πάρα πολύ σημαντικά. Όμως κάθε φορά που επικοινωνείς με κάποιον, κάθε φορά που αποφασίζεις να φλερτάρεις με μια γυναίκα που σου αρέσει πολύ, της επικοινωνείς ολόκληρη τη ζωή σου και ολόκληρη την καθημερινότητά σου. Αν εσύ ο ίδιος δεν προσφέρεις αξία στον εαυτό σου με καθημερινή δράση, αν δεν κάνεις πράγματα που γουστάρεις ή αν η ίδια σου η ζωή δεν σου αρέσει και τόσο, μέσα σε εισαγωγικά, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, τότε αυτό προβάλλεται στη γυναίκα, γιατί ο τρόπος που αισθάνεσαι για τη ζωή σου θα προβληθεί στιγμιαία προς τη γυναίκα και τότε είναι που αλλάζουν όλα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να προσπαθήσεις να κατανοήσεις τη διαφορά ανάμεσα σε δύο τρόπους σκέψης. Ο ένας τρόπος σκέψης είναι ότι προσπαθώ να αποδείξω στη γυναίκα που μου αρέσει ότι αξίζω, γιατί ο ίδιος δεν το πιστεύω και στηρίζομαι σε μια πολύ συγκεκριμένη αντίδραση της γυναίκας για να το πιστέψω. Ο άλλος τρόπος σκέψης είναι ότι κάθε φορά που επικοινωνώ, κάθε φορά που φλερτάρω με μια γυναίκα που μου αρέσει, μπορώ και ενισχύω διαρκώς τη δική μου διάθεση για να περάσω και εγώ καλά και η γυναίκα. Και φυσικά για να έχεις αυτόν τον τρόπο σκέψης θα χρειαστεί και στην καθημερινότητά σου να παίρνεις ρίσκα για να εξελίσσεις και να αναπτύσσεις διαρκώς τον χαρακτήρα σου, βγαίνοντας συνεχώς από τη ζώνη άνεσης. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το πώς η αξία σου επηρεάζει τον τρόπο που φλερτάρεις. Και εγώ προσωπικά και όλη η ομάδα του Men of Style θα θέλαμε να σου ευχηθούμε καλή σεζόν, να είσαι καλά και σε ευχαριστούμε. Γεια χαρά! And I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.